Δεν λειτουργήσε η άμυνα. Πάμε στην επόμενη. Για πάμε λοιπόν. Ένα κάλυψη πλαστήρα. Έλα το νου σας, Πάμε άμυνα! Όχι. Είναι τόσο γρήγορο το παιχνίδι που δεν προλαβαίνω να τραβήξω, ρε. Όπα, πα. Ωραίοι, πάμε! Κάτσε να δείξω και καπνογόνο. Ωραίο! Αν το πας αναλογικά, οι 5 πρέπει να είναι Γιώργηδες. Γιώργος Μπύρες. Θες να πάω να τραβήξω και κάτω την καλάθι, να είναι τέτοιο. Πάμε άμυνα! Έλα. Μπράβο ρε πεθάρα! Πάρε! Μπράβο, ρε, δεν πειράζει. Sorry.